Μένα να πειραχτεί. Θησαυρό παίρνεις, μπάμπι μου. Το κρασάκι σας. Μελίτσα μου, τη δροσιά του να έχεις, κούκλα μου. Μήπως θες και κάνα μεζεδάκι, Πασάκο μου? Έχω και φτεδάκια, πίτα, μπεκρή μεζέ, ό,τι θέλεις. Απ' όλα θέλω, κούκλα μου. Ναι, μπάμπι μου. Αχ, μπάμπι μου. Αχ. Μελίτσα μου. Όχι. Βρε ματάκια μου, θα πας σε αυτή την κυρία και θα της πεις το και το. Ήμαθα πως ψάχνετε περαισία. Έτσι, μπράβο. Θα δουλέψεις σπίτι της. Θα κερδίσεις την εμπιστοσύνη της και θα μου δίνεις πληροφορίες. Πληροφορίες. Έτσι, μπράβο. Κοιμητό, μπάμπι. Άστο μετά, μη σε απασχολεί. Εσύ θα μου δίνεις πληροφορίες και ο Μπάμπης θα κανονίσει. Τι θα κανονίσει ο Μπάμπης, μπάμπι? Άκουγα. Αυτή η γυναίκα είναι πολύ κακιά. Θέλει να φάει τον Μπάμπη σου. Κι εγώ θα πάω στη δούλεψή της? Α, όχι, μπάμπι, μη μου το ζητάς αυτό. Δεν θα το αντέξω. Θα της βγάλω τα μάτια. Έτσι, μπράβο. Τι έτσι μπράβο, ρε λαγόχιλε. Θα αφήσω εγώ το κορίτσι μου να λωρώσει τα χέρια του. Θα διαπράξω με ένα αμάρτημα, μπάμπι. Όχι ρε ματάκια μου, όχι ρε κοκόνα μου. Αμάρτημα, άκου αμάρτημα. Εσύ θα μπεις στο σπίτι, θα κάνεις τις δουλειές και θα κερδίσεις την εμπιστοσύνη της. Άστα τα όλα πάνω μου. Θα διαπράξεις εσύ το αμάρτημα, μπάμπι. Όχι ρε ματάκια μου. Τι τον έχεις τον Μπάμπη ζωντανάλια? Δεν είναι εγκληματία. Το πιο καθαρό όνομα στην πιάτσα. Απλά θέλω να τους πω δυο λογάκια να εξηγηθούμε, καταλαβες. Έτσι νομίζω. Έτσι, μπράβο. Και εσύ το νου σου, μην αφήσεις την Κιώσα να σου διαβάσει το χέρι. Μάγισσα είναι, μπάμπι. Απ' όλα είναι η αναθεματισμένη, έτσι. Λοιπόν, άμα σου πει έλα να σου διαβάσω το χέρι, εσύ πες ότι... Ότι είσαι προληπτική. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι δικό μου. Ίσα. Θα της πεις ότι είναι βασκανίες αυτά. Σολομονική. Εσύ είσαι κορίτσι του Θεού. Είμαι, μπάμπι μου, είμαι. Και το δικό σου. Μελίτσα μου. Φουντωτή. Άντε τώρα, κούκλα μου. Πάγαινε. Ό,τι πεις, μπάμπι. Τι νοσείς εσύ? Της Βάβος της Ασίμος, από την Άνω Μεριά. Και τι θες εδώ, μικρή αγρότισσα? Ήρθες να ενώσεις τις δυνάμεις σου με την εργατιά? Δεν ξέρω τι λέτε, καλή μου κυρά. Εγώ ήρθα εδώ γιατί ήμαθα ότι ψάχνετε περαισία. Κομμό? Ψυχοκόρη, οικιακή βοηθό. Πώς το λέτε εσείς εδώ στην πρωτεύουσα? Ναι. Λοιπόν, Άπου, όπως είδες, το διαμέρισμα δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλο, αλλά είναι βάερο και βίλιο. Βίλιο. Μάλιστα. Τι λες, λοιπόν, θα τα καταφέρεις να τα φέρεις βόλτα? Αχ, μην ανησυχείτε για μένα, καλή μου κυρά. Αχ, Κυρία Ελεονόρα ήθελα να πω. Είμαι πολύ καλή νοικοκυρά. ακούς, Ντίντι, κάποιοι άνθρωποι αγαπούν τον νοικοκυριό και αυτοί είναι που θα πάνε μπροστά σε αυτόν τον τόπο. Σκεφτόμουν που λες, Apple, ότι θα μπορούσες να φτιάχνεις και κανένα πιάτο φαΐ, ξέρεις να μαγειρεύεις. Και βέβαια ξέρω. Ο Μπάμπης μου λέει ότι είμαι η καλύτερη μαγείρισα στον κόσμο. Ο Μπάμπης. Ο αδελφός μου. Και τι ξέρεις να μαγειρεύεις? Κινέζικο φτιάχνεις? Κορεάτικο, μεξικάνικο, γαλλικό? Άσε, δεν θέλω να μου πεις, θα το βρω μόνη μου. Θα το βρω στο χέρι σου, εκεί είναι γραμμένα όλα, έτσι κι αλλιώς. Άσε που θα δω αν ξέρεις να μαγειρεύεις καλά και τι μαγειρεύεις καλύτερα. Είναι όλα γραμμένα, τα σουτζουκάκια, τα φασολάκια και το ριζικό του καθενός. Ξέρετε, εγώ είμαι προληπτικά. Προληπτή. Η Βάβο μου έλεγε πως είναι γρουσουζά να σου διαβάζουνε το χέρι. Ναι. Εντάξει, δεν θα επιμείνω, μικρή βλαχούλα. Άλλωστε πιστεύω ότι δεν θα έχει και τίποτα ενδιαφέρον στο δικό σου χέρι. Και βέβαια δεν θα έχει τίποτα ενδιαφέρον, καλή μου κυρά. Κυρία Ελεονόρα, το δικό μου το χέρι δεν κρύβει τίποτα απολύτως. Anyway,
Θυμήθηκα ξαφνικά ότι έχω meeting. Μπορείς να πηγαίνεις τώρα, Άπου. Μπορείς να πηγαίνεις. Γίνεται να επιστρέψεις το απόγευμα κατά τις 5. Δηλαδή με προσλαμβάνετε? Τι να κάνω, η Άμυρη, έπεσα στην ανάγκη σου. Αχ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Δεν ξέρετε πως σας ευχαριστώ. Να είσαστε καλά κι εσείς και τα παιδάκια σας. Να είστε καλά, καλή μου κύρα. Τι κάνεις τόση ώρα, Άπου? Γιατί η ντουλάπα μου είναι ανοιχτή. Τι κάνεις εδώ, ψαχουλεύεις τα πράγματά μου? Εγώ... Συγχωρέστε με, καλή μου κύρα. Δεν θα το ξανακάνω. Έλα, σήκω πάνω, μικρή βλαχούλα, και άσε τις κλάψες. Ξέρω τι συμβαίνει. Ξέρετε? Και βέβαια ξέρω. Για ποια με πέρασες, για καμιά χαζή? Θες να μοιάσεις σε μένα? Τι παιδάκι μου, να μου μοιάσεις λέμε. Γι' αυτό δοκίμαζες τα φορέματά μου, να δεις πως σου πάνε. Είμαι το πρότυπό σου, έτσι δεν είναι, Άπου? Ναι, είστε... Θέλω να γίνω σαν κι εσάς. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, αλλά ξέρεις, δεν είναι εύκολο, δεν είναι καθόλου εύκολο. Τέλος πάντων, από σήμερα τότε αρχίζουμε εντατικά μαθήματα, για να δούμε πως θα βγάλουμε τη μικρή βλαχούλα από πάνω σου. Let me see this. Perfect.